θέλεις να γίνεις όταν μεγαλώσεις? Μια ερώτηση που, ας το παραδεχτούμε, μας ακολουθεί από την παιδική ηλικία. Και όσο μεγαλώνουμε, τόσο πιο αγχωτική μπορεί να γίνει. Πώς μπορεί κανείς, αλήθεια, να είναι σίγουρος για την καριέρα που του ταιριάζει? Ευτυχώς, η απάντηση δεν χρειάζεται να είναι θέμα τύχης. Υπάρχουν επιστημονικές μέθοδοι φτιαγμένες ακριβώς για αυτόν τον σκοπό. Το να διαλέξεις καριέρα μοιάζει συχνά με ταξίδι σε άγνωστα νερά. Και για να βρούμε τον δρόμο μας, χρειαζόμαστε καλά εργαλεία πλοήγησης. Δεν φτάνουν οι συμβουλές των φίλων ή τα γρήγορα τεστ που βρίσκουμε στο ίντερνετ. Αυτό που χρειάζεται είναι μια προσέγγιση πιο συστηματική και κυρίως βαθιά προσωπική. Λοιπόν, ας μπούμε στην ουσία. Το κλειδί είναι να κάνουμε τις σωστές ερωτήσεις στον εαυτό μας. Ποια είναι τα πραγματικά μου ενδιαφέροντα? Ποιες είναι οι φυσικές μου κλίσεις? Σε τι περιβάλλον νιώθω ότι μπορώ να δώσω τον καλύτερό μου εαυτό? Λοιπόν, τα ψυχομετρικά εργαλεία είναι σχεδιασμένα για να μας βοηθήσουν να βρούμε απαντήσεις σε αυτά ακριβώς τα ερωτήματα, με έναν τρόπο δομημένο και επιστημονικά σωστό. Και εδώ ακριβώς μπαίνει στο παιχνίδι η ψυχομετρία. Είναι κατά κάποιον τρόπο η επιστήμη πίσω από τα τεστ. Σκοπός της είναι να μετρήσει αντικειμενικά πράγματα όπως η προσωπικότητα, οι ικανότητες, τα ενδιαφέροντα, με τελικό στόχο να προβλέψει τη ανθρώπινη συμπεριφορά. Σκεφτείτε το σαν μια γέφυρα που ενώνει τον εσωτερικό μας κόσμο με τις πραγματικές επιλογές καριέρας εκεί έξω. Ωραία. Υπάρχουν εργαλεία. Πώς ξέρουμε όμως ότι ένα τεστ είναι όντως καλό? Κοιτάξτε, όπως μια πηξίδα πρέπει να είναι απόλυτα ακριβής για να μας πάει εκεί που θέλουμε, έτσι και ένα ψυχομετρικό εργαλείο πρέπει να περνάει από αυστηρούς ελέγχους ποιότητας. Οι δύο πιο βασικές έννοιες που πρέπει να ξέρουμε εδώ είναι η αξιοπιστία και η εγκυρότητα. Τώρα, αυτό που έχει πραγματικά ενδιαφέρον είναι η διαφορά μεταξύ τους. Η αξιοπιστία έχει να κάνει με τη συνέπεια. Αν κάνω το τεστ σήμερα και το ξανακάνω σε 2 μήνες, τα αποτελέσματα θα πρέπει να είναι περίπου τα ίδια. Η εγκυρότητα, από την άλλη, έχει να κάνει με την ακρίβεια. Μετράει όντως το τεστ αυτό που λέει ότι μετράει? Ένα καλό τεστ, λοιπόν, πρέπει να είναι και τα δύο. Ας το δούμε λίγο πιο βαθιά. Η αξιοπιστία δεν είναι κάτι απόλυτο, δεν είναι άσπρο-μαύρο, είναι θέμα βαθμού. Για παράδειγμα, το να μετρήσεις το βάρος σου είναι μια διαδικασία με τεράστια αξιοπιστία. Ένα τεστ νοημοσύνης, από την άλλη, έχει μέτρια. Το κρίσιμο λοιπόν είναι να ξέρουμε πόσο σταθερό είναι το εργαλείο που χρησιμοποιούμε για να ξέρουμε και πώς να ερμηνεύσουμε τα αποτελέσματά του. Για να ελέγξουν αυτή τη σταθερότητα, οι ειδικοί έχουν διάφορες μεθόδους. Ή δίνουν το ίδιο τεστ 2 φορές σε διαφορετικές στιγμές, ή φτιάχνουν 2 ισοδύναμες εκδοχές του, ή, όπως θα δούμε αμέσως τώρα, χωρίζουν ένα τεστ στα 2 για να δουν αν τα 2 του κομμάτια συμφωνούν μεταξύ τους. Και αυτό το παράδειγμα είναι τέλειο για να καταλάβουμε τη λογική. Στην αξιοπιστία των ημικλάστων, οι ερευνητές παίρνουν ένα τεστ, το κόβουν στη μέση, ας πούμε μονές και ζυγές ερωτήσεις, και μετά συγκρίνουν τις επιδόσεις. Αν κάποιος έχει υψηλό σκορ στο 1,5, λογικά θα πρέπει να έχει και στο άλλο. Αυτό δείχνει ότι οι ερωτήσεις του τεστ μετράνε το ίδιο πράγμα με συνέπεια. Ας περάσουμε τώρα στην εγκυρότητα, που πολλοί θεωρούν την πιο κρίσιμη ιδιότητα από όλες. Και ο λόγος είναι απλός. Ένα τεστ μπορεί να είναι απόλυτα αξιόπιστο, να δίνει συνέχεια το ίδιο αποτέλεσμα, αλλά αν μετράει λάθος πράγμα, είναι στην πραγματικότητα άχρηστο. Η εγκυρότητα εξασφαλίζει ότι η πηξίδα μας δεν δείχνει απλώς σταθερά προς μια κατεύθυνση, αλλά ότι δείχνει τον πραγματικό βορρά. Το να σιγουρευτείς ότι ένα τεστ είναι έγκυρο είναι μια πολύπλοκη διαδικασία. Οι ειδικοί κοιτάνε αν το περιεχόμενό του είναι όντως αντιπροσωπευτικό, αν τα αποτελέσματά του μπορούν να προβλέψουν κάτι μελλοντικό, όπως την επιτυχία σε μια δουλειά, και αν μετράει όντως τη σωστή, αφηρημένη έννοια, όπως για παράδειγμα την εξωστρέφεια. Εντάξει, είδαμε τη θεωρία πίσω από τα καλά εργαλεία. Πάμε τώρα να ρίξουμε μια ματιά και στην πράξη. Ποια είναι λοιπόν τα βασικά είδη τεστ που μπορεί να συναντήσει κανείς όταν ψάχνει τον επαγγελματικό του δρόμο? Η εργαλειοθήκη του σύγχρονου συμβούλου έχει διάφορες κατηγορίες. Οι πιο γνωστές κατηγορίες είναι τα τεστ ενδιαφερόντων, που μας δείχνουν τι μας αρέσει, τα τεστ προσωπικότητας, που περιγράφουν τα πιο μόνιμα χαρακτηριστικά μας, και βέβαια τα τεστ νοημοσύνης και ικανοτήτων, που μετράνε πιο συγκεκριμένες δεξιότητες. Ας σκεφτούμε τα τεστ προσωπικότητας σαν να χτίζουμε κάτι με τουβλάκια. Κάθε απάντηση προσθέτει ένα κομμάτι στο παζλ, φτιάχνοντας μια ολοκληρωμένη εικόνα για το πώς ένα άτομο λειτουργεί.
Χαρακτηριστικά όπως η κοινωνικότητα, η συναισθηματική σταθερότητα ή το πόσο ανοιχτός είναι κανείς σε νέες εμπειρίες είναι κρίσιμα για το πόσο ευχαριστημένος θα είναι σε διαφορετικές δουλειές. Για να μην μιλάμε θεωρητικά, ας δούμε δύο πολύ γνωστά παραδείγματα από τα τεστ ενδιαφερόντων. Το τεστ του Holland συνδέει τα ενδιαφέροντά μας με 6 βασικούς τύπους προσωπικότητας και τα επαγγέλματα που ταιριάζουν στον καθένα. Από την άλλη, το τεστ του Κούντερ κάνει κάτι διαφορετικό. Συγκρίνει τις απαντήσεις μας με τις προτιμήσεις ανθρώπων που είναι ήδη επιτυχημένοι σε εκατοντάδες διαφορετικές δουλειές. Όμως, και αυτό είναι πραγματικά κρίσιμο, όλα αυτά τα εργαλεία έχουν περιορισμένη αξία από μόνα τους. Ένα αποτέλεσμα, μια λίστα με αριθμούς, δεν είναι συνταγή επιτυχίας, δεν είναι το προδιαγεγραμμένο μας μέλλον. Εδώ ακριβώς είναι που ο ρόλος του κατάλληλα εκπαιδευμένου συμβούλου είναι απολύτως απαραίτητος. Ένα από τα πιο σημαντικά πράγματα που χειρίζεται ο σύμβουλος είναι η στάθμιση. Τι σημαίνει αυτό με απλά λόγια? Για να έχει νόημα το σκορ 15 σε ένα τεστ εξωστρέφειας, πρέπει να ξέρουμε πώς θα πάνε οι άλλοι. Το 15 είναι πολύ λίγο σε σχέση με το μέσο όρο. Η στάθμιση, λοιπόν, μας δίνει ακριβώς αυτό το πλαίσιο σύγκρισης, δίνει νόημα στους αριθμούς. Υπάρχουν, λοιπόν, αυστηρές αρχές για τη σωστή χρήση αυτών των εργαλείων. Ο σύμβουλος πρέπει να σιγουρευτεί ότι το τεστ δίνεται την κατάλληλη στιγμή, ότι τα αποτελέσματα εξηγούνται καθαρά και, το πιο σημαντικό, ότι το άτομο δεν περιμένει από το τεστ να του δώσει μια μαγική λύση, γιατί πολύ απλά δεν είναι μαγική σφαίρα. Νομίζω ότι αυτή η φράση τα λέει όλα, συνοψίζει τέλεια ολόκληρη τη φιλοσοφία. Τα ψυχομετρικά εργαλεία δεν είναι απόλυτες μετρήσεις. Είναι ένα κομμάτι του πάζλι, όχι ολόκληρη η εικόνα. Μας δίνουν μια πολύτιμη εκτίμηση, μια φωτογραφία της στιγμής, αλλά η τελική απόφαση είναι μια πολύ πιο σύνθετη διαδικασία. Και αυτό μας αφήνει με ένα τελικό ερώτημα για σκέψη. Τελικά, αυτά τα εργαλεία είναι ένας καθρέφτης που απλά μας δείχνει αυτό που είμαστε τώρα? Ή μήπως είναι περισσότερο ένας χάρτης που μας αποκαλύπτει νέες διαδρομές και προορισμούς που μπορεί να μην είχαμε καν σκεφτεί? Η απάντηση, πιθανότατα, είναι πως είναι και τα δύο.